Έλα να σου δείξω πώς θα ψηφίσει τη συμμετοχή μας στο διαγωνισμό «Κάν' τον ακουστή 2024, η δύναμη της φιλίας». Καταρχάς, μπαίνεις στο site vote.europeanschoolradio.eu/vote και όταν ανοίξει αυτή η σελίδα που βλέπεις μπροστά σου, που λέει ψηφοφορία ακροατών, τραγούδια και ραδιοφωνικά μηνύματα, μπορείς μεν να τα ακούσεις, αλλά για να ψηφίσεις από φέτος πρέπει να συνδεθείς. Μπορείς να ψηφίσεις λοιπόν με 3 τρόπους. Ο τρίτος τρόπος να ψηφίσουμε είναι η περίπτωση του εκπαιδευτικού. Πατώντας τη σύνδεση, επιλέγουμε Login with Greek School Network στην οθόνη που θα ανοίξει. Πατάμε το username που έχουμε στο Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο, το password που έχουμε. Μόλις συνδεθούμε σαν εκπαιδευτικοί, βλέπουμε εδώ τα στοιχεία μας, πώς είμαστε γραμμένοι είτε στο My School είτε αν έχουμε εγγραφεί στην πλατφόρμα. Από τη στιγμή που θα συνδεθούμε με όποιον από τους 3 τρόπους έχουμε διαλέξει, θα ανοίξει και πάλι η σελίδα ψηφοφορία ακροατών και τώρα θα μπορέσουμε να ψηφίσουμε είτε το τραγούδι είτε το ραδιοφωνικό μήνυμα που επιθυμούμε. Ας ξεκινήσουμε να δούμε πώς θα γίνει η ψηφοφορία, παράδειγμα για ένα τραγούδι. Ανοίγοντας λοιπόν την κατηγορία τραγούδια, έχουμε διάφορες επιλογές. Πρώτα, εδώ που λέει ταξινόμηση, μπορούμε να επιλέξουμε να εμφανίζονται τα τραγούδια όλων των κατηγοριών, νηπιαγωγείου, πρώτη, δευτέρα δημοτικού, δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο και ειδικά σχολεία, με τυχαία σειρά, με το ID τους που είναι ο αριθμός που είναι αριστερά από τον τίτλο του κάθε τραγουδιού, με αύξουσα ευθύνουσα σειρά, και να επιλέξουμε, αν ξέρουμε τον αριθμό που μας έχουν δώσει, να επιλέξουμε αυτό που μας ενδιαφέρει και να το ψηφίσουμε. Η άλλη περίπτωση είναι να κρατήσουμε την αύξουσα ευθύνουσα σειρά, αλλά να διαλέξουμε και κατηγορία. Για να το κάνουμε αυτό, πατάμε στο χώρο φίλτρα. Βλέπετε ότι από κάτω ανοίγεται ένα μενού, όπου μπορούμε να κλικάρουμε τις κατηγορίες, προσέξτε, που δεν μας ενδιαφέρουν. Για παράδειγμα, αν θέλω να ψηφίσω ένα τραγούδι που αφορά το δημοτικό, θα κλικάρω όλα τα υπόλοιπα και παρατηρείτε πώς εξαφανίζονται από το μενού από πάνω. Έτσι, στο τέλος, στα φίλτρα θα μείνουν μόνο τα δημοτικά και μάλιστα με ID σε αύξουσα σειρά. Περιμένω να φορτώσουν και αν ξέρω τον αριθμό του τραγουδιού που με ενδιαφέρει, το βρίσκω. Ας πούμε για παράδειγμα ότι έψαχνα αυτό, το 9554, My Own Friend, από το 4ο Δημοτικό Σχολείο Καματερού. Εδώ έχουμε 3 επιλογές για να γνωρίσουμε αυτό το τραγούδι. Δεξιά καταρχάς υπάρχει το πανό, η αφίσα δηλαδή που έχουν δημιουργήσει τα παιδιά και η ομάδα. Πατώντας το play θα ακούσουμε το μήνυμα. Πατώντας το I που είναι από το information μπορούμε να μάθουμε πληροφορίες της συμμετοχής και πατώντας το κουμπάκι με την οθόνη θα μπορούμε να δούμε το βίντεο της συμμετοχής. Όπου δεν υπάρχει αυτό το κουμπάκι, ας πούμε στο από πάνω, στην από πάνω συμμετοχή δεν υπάρχει αυτό το κουμπάκι, σημαίνει ότι δεν υπάρχει βίντεο. Για να ψηφίσουμε όμως αρκεί να πατήσουμε το play, ξεκινάει να παίζει το τραγούδι και μετά από λίγο θα εμφανιστεί η καρδιά. Μόλις εμφανιστεί η καρδιά μπορούμε να την ψηφίσουμε και να της χαρίσουμε την ψήφο μας. Εμφανίστηκε λοιπόν η καρδιά, την πατάμε και αμέσως το τραγούδι My Own Friend κέρδισε την πρώτη της ψήφο. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε, αν θέλουμε, να ψηφίσουμε και ραδιοφωνικά μηνύματα. Εδώ λοιπόν βλέπετε, ακούστε τα ραδιοφωνικά μηνύματα του διαγωνισμού. Πατώντας αυτή την επιλογή μεταφερόμαστε στην αρχική οθόνη των ραδιοφωνικών μηνυμάτων. Φορτώνει ακόμα όπως βλέπετε. Πάλι εδώ έχουμε τις ίδιες επιλογές. Ή να τα αφήσουμε με τυχαία σειρά ή, προσέξτε, αν επιλέξουμε τα likes χωρίς να πειράξουμε τα φίλτρα
και με φθήνουσα σειρά, το ίδιο ισχύει και για τα τραγούδια, ό,τι λέω και εδώ, θα μας βγάλει το τραγούδι ή το ραδιοφωνικό μήνυμα στην περίπτωσή μας που έχει τα περισσότερα likes αυτή τη στιγμή στην ψηφοφορία. Αυτή τη στιγμή το μήνυμα με τα περισσότερα like είναι το 9886, αγάπη με το φι κεφαλαίο για φιλία, του Δευτέρου Γυμνασίου Κιλκής με 279 ψήφους. Ας πούμε λοιπόν ότι τώρα θέλουμε να ψηφίσουμε. Δεν μας ενδιαφέρουν τα likes, μας ενδιαφέρει είτε η τυχαία σειρά, είτε το ID με αύξουσα ή φθήνουσα σειρά. Ας βάλουμε το με αύξουσα, όπως είχαμε και προηγουμένως. Πάω στα φίλτρα και αυτή τη φορά ας πούμε ότι θέλουμε να ψηφίσουμε ένα τραγούδι που αφορά το Λύκειο. Κλικάρουμε όλα τα υπόλοιπα που δεν μας ενδιαφέρουν, ώστε στο μενού φίλτρα να μείνουν μόνο τα Λύκεια. Καθώς φορτώνουν λοιπόν από κάτω τα τραγούδια, βρίσκουμε αυτό που μας ενδιαφέρει. Για παράδειγμα, Friends Make Life Worth Living, που είναι το Εσπερινού Γυμνασίου Χίου. Πάλι εδώ τα κουμπάκια είναι όπως τα εξηγήσαμε και προηγουμένως, το play για να ακούσουμε το μήνυμα, το I για το information, δηλαδή για τις πληροφορίες, αυτό για το βίντεο και εδώ το πανό της συμμετοχής. Πατώντας το play θα εμφανιστεί η καρδιά εδώ σε λίγο. Τι θα ήθελες να σου πει ο καλύτερος? Και αν μας αρέσει, πατάμε την καρδούλα και χαρίζουμε την ψήφο στο ραδιοφωνικό μήνυμα. Το σύστημα μας βγάζει η ψήφος έχει αποθηκευτεί με επιτυχίο και ολοκληρώσαμε. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν μπορείτε να ψηφίσετε τις συμμετοχές των φίλων σας, των γνωστών σας και όσων θέλετε να υποστηρίξετε στο διαγωνισμό Κάν' το να ακουστεί 2024 η δύναμη της φιλίας και να τους αναδείξετε νικητές στην ψηφοφορία κοινού. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας και παρακολουθήσατε το βίντεο για τον τρόπο που θα ψηφίσετε. Σε περίπτωση που θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μας, μπορείτε να το κάνετε από το κουμπί Help και το Contact Us να στείλετε το μήνυμά σας, είτε και από την επιλογή που βρίσκεται στο κάτω μέρος κάθε σελίδα στις ιστοσελίδες μας, επικοινωνήστε μαζί μας και να μας διατυπώσετε το ερώτημα, τις παρατηρήσεις, τα σχόλια και ό,τι άλλο χρειάζεστε. Καλή ψηφοφορία και καλή επιτυχία στους συμμετέχοντες.